14. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε, φίλοι. Για ακόμα μια φορά παρουσιάζουμε Let's Party. Είναι ένα πάρτι αφιερωμένο σε όλους τους μαθητές της πόλης για τη λήξη του σχολικού έτους. Θα παρουσιαστούν δουλειές των μαθητών από Σοφία Αντωνιάδου Σχολή Χορού, η μόνη αναγνωρισμένη σχολή στο νομό Ημαθίας, αναγνωρισμένη από το κράτος. Βρισκόμαστε στο Κούτης, πάνω από το Κούτης, Μητροπόλεω 48, δίπλα στη Δημαρχία, στο κέντρο της πόλης μας. Το Let's Party είναι ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός στην πόλη μας, που όλοι περιμένετε. Μαθητές της σχολής μας λοιπόν παρουσιάζουν τις δουλειές τους. Θα σας παρουσιάσω όλους τους δασκάλους. Καταρχάς, Άλεξ, ο DJ, ο παντοτινός μας DJ στα Let's Party. Η γραμματεία μας, η κυρία Μαρία, η ψυχή της σχολής μας. Στη σχολή διδάσκεται κλασικό μπαλέτο από την κυρία Μαρία Χατζηρίγα. Αργεντίνικο τάγκο από τον κύριο Μιχάλη. Κάποια τμήματα δεν μπορούν να παρουσιαστούν όπως κλασικό μπαλέτο, γιατί ο χώρος δεν είναι κατάλληλος και το αργεντίνικο τάγκο είναι αρκετά εσωτερικό. Ρυθμική αγωγή και μουσικοκινητική αγωγή από 3,5 χρονών. Θεραπευτική κίνηση, ορθοσωμική, φάσια σωματοψυχοπαιδαγωγική, που διδάσκω εγώ. Πιλάτες που διδάσκει η κυρία Αναστασία Δίγκα. Ταϊτσί Τσουάν. Και έχουμε τους δασκάλους, αυτοί οι δάσκαλοι που βρίσκονται εδώ. Δίγκα Αναστασία, δασκάλα σύγχρονου χορού, κλασικού μπαλέτου, χορογράφος και χορεύτρια. Στάθη Ναυσικά παρουσιάζει τη δουλειά της. Δασκάλα σύγχρονου χορού, χορογράφος και χορεύτρια. Βιολέτα, δασκάλα Ζούμπα, Οριεντάλ, Λάτιν. Ευχαριστούμε πολύ και πάμε στο break dance. Γιώργος Παντέλης, που ανέδειξε πολλούς μαθητές, ας πούμε παράδειγμα το Δημήτρη, ο οποίος έχει πάρει πρώτο στην Ευρώπη. Ξεκινάει το Let's Party με Ζούμπα. Καλή επιτυχία. Χειροκροτήστε για να είμαστε έτοιμοι. Ζούμπα σε χορογραφία, κυρία Βιολέτα Βραμίδου. Υπάρχουν τμήματα Ζούμπα στη σχολή μας, παιδικά, ενηλίκων και εφήβων.